Το ταξίδι μας ήταν πολύ όμορφο, μόλις 2,5 ώρες. Ο καιρός στις Βρυξέλλες ηλιόλουστος και το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να περπατήσουμε στο χαόδες αεροδρόμιο των Βρυξελών μέχρι το σημείο που θα παραλαμβάναμε τις βαλίτσες μας και καρφί για το ξενοδοχείο. Όταν πετυχαίνεις καλό καιρό τον Νοέμβριο στις Βρυξέλλες, πρέπει να αρπάξεις την ευκαιρία να μπεις στο τρένο και να κατευθυνθείς προς την Μπρίζ, τη μαγευτική μεσαιωνική πόλη του Βελγίου. Αυτό κάναμε κι εμείς. Με το που βγαίνεις από το σταθμό του τρένου, η εικόνα της φύσης σε αφήνει άφωνο. Ψηλά δέντρα, κανάλια, πάπιες συνθέτουν την απόλυτη έννοια μιας ονειρεμένης πόλης. Για άλλη μια φορά βρισκόμαστε στο Βέλγιο. Θα επισκεφτούμε και θα μείνουμε στις Βρυξέλλες. Όμως αυτό το επεισόδιο είναι αφιερωμένο στην Μπρίζ ή στο Μπρίζ ή στη Βρύγη. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου πώς θα προφέρετε το όνομα αυτής της πανέμορφης μεσαιωνικής πόλης. Δεν την φωνάζουν τυχαία η Βενετία του Βορρά. Δείτε το. Το κανάλι διασχίζει την Μπρίζ και εμείς μόλις ήρθαμε, ψιλόβροχο ρίχνει, βγάζει ήλιο σε λίγο, ξαναρίχνει βροχή και εμείς θα περπατήσουμε μέσα από αυτό το πανέμορφο δάσος και θα φτάσουμε στο κέντρο και εκεί θα πούμε ακόμα περισσότερα. Αυτή η λίμνη που βλέπετε εδώ είναι η λίμνη της αγάπης και γενικά αυτό το πάρκο λέγεται Minewater. Γιατί λέγεται έτσι? Γιατί υπάρχει, λέει, σε έναν θρύλο ότι πήρε το όνομα από μια κοπέλα που λεγόταν Μίνα και τον χαμένο ερωτά της. Αυτή είναι η λίμνη της αγάπης και αυτή εδώ είναι η γέφυρα των ερωτευμένων και όποιος φιλήσει πάνω σε αυτή τη γέφυρα την κοπέλα του δεν θα χάσουν ποτέ τον ερωτά τους. Η Μπρίζ, γνωστή και ως η Βενετία του Βορρά, είναι μία από τις πιο γοητευτικές πόλεις του Βελγίου. Τα κανάλια της, η μεσαιωνική της αρχιτεκτονική και η ρομαντική της ατμόσφαιρα την καθιστούν ιδανική για σύντομες αποδράσεις. Η Μπρίζ προσφέρει μοναδικές εμπειρίες που θα σας μείνουν αξέχαστες. Η Μπρίζ ή η Βρύγη, όπως είπαμε, είναι πόλη της Φλάνδρας
του Βελγίου και είναι η μεγαλύτερη πόλη αλλά και η πρωτεύουσα της επαρχίας της Δυτικής Φλάνδρας. Και αν έρθεις στην Μπρίζ και δεν μπεις βόλτα μέσα στα κανάλια με αυτό το βαρκάκι, είναι σαν να μην έχεις έρθει στην Μπρίζ. Εμείς πήραμε τα εισιτήρια και θα πάμε μια μισάωρη βόλτα να δούμε την Μπρίζ και μέσα από τα κανάλια. Γιατί όπως σας είπα, είναι η Βενετία του Βορρά. Ελάχιστα ίχνη ανθρώπινης παρουσίας υπάρχουν στην περιοχή από την εποχή της προρωμαϊκής Γαλατίας. Οι πρώτες οχυρώσεις εμφανίζονται όταν ο Ιούλιος Καίσαρας κατέκτησε τους Μενάπιους τον 1ο π.Χ. αιώνα για να προστατεύονται οι παράκτιες περιοχές από τους πειρατές. Η Μπρίζ απέκτησε σημασία λόγω της διόδου διαμέσου της Παλήριας που ήταν μεγάλης σπουδαιότητας για το τοπικό εμπόριο. Η δίωδος αυτή ήταν τότε γνωστή ως Χρυσή Δίωδος. Έγινε πόλη με διάταγμα της 27ης Ιουλίου του 1128 και κατασκευάστηκαν νέα τείχη και κανάλια. Η οικονομική ευμάρεια λόγω της άνθησης του εμπορίου προκάλεσε κοινωνικές αναταραχές, οι οποίες καταπνίγηκαν στην πλειονότητά τους από στρατιωτικές δυνάμεις. Το 1302, στις 18 Μαΐου, μετά τις πρωινές σφαγές στην πόλη από τη φλαμανδική μιλιτία, ο πληθυσμός πύκνωσε τις τάξεις των δυνάμεων του κόμιτα της Φλάνδρας εναντίον των Γάλλων με αποκορύφωμα την μάχη των Χρυσών Σπυρουνιών που έγινε στο Κόρτρικ στις 11 Ιουλίου. People in therapy are often there to deal with people in their lives who won't go to therapy. I have a job, it's actually quite fulfilling, though my hairline is thinning. Είμαστε στην κεντρική πλατεία της Μπρίζ και βλέπετε ότι δεν προλαβαίνω να βγάλω τη φωτογραφική μηχανή από πάνω μου γιατί κάθε σημείο είναι και καρποστάλ. Εδώ είμαστε έξω από τον πύργο της Μπρίζ, ο οποίος είναι ένα από τους πιο παλιούς και πιο εντυπωσιακούς. Είναι πάρα πολύ ψηλός. Εδώ παλιότερα φιλοξενούσαν το θησαυροφυλάκιο της πόλης, φιλοξενούσαν τους φύλακες αυτούς οι οποίοι χειρίζονταν τις κυβερνητικές αναγγελίες, γιατί αυτά τα καμπαναριά είχαν και ένα σκοπό να κάνουν τις κυβερνητικές αναγγελίες. Είχε τα αρχεία εδώ της πόλης και είναι από τα παλιότερα, είναι 271 μέτρα και έχει 366 σκαλοπάτια. Και όποιος είναι θαραλέος ανεβαίνει αυτά τα σκαλοπάτια και βλέπει την Μπρίζ από ψηλά. Η πλατεία αγοράς, η Grote Markt, είναι τεράστια ανοιχτή πλατεία που περιβάλλεται από όμορφα μεσαιωνικά κτίρια. Στο κέντρο βρίσκεται το άγαλμα του Ζαν Μπρέιντελ και Πιέτερ ντε Κόνικ, δύο ιστορικών ηγετών της Μπρίζ. Σε αυτή την πλατεία θα δείτε ακόμα τον καμπανοριό του 12ου αιώνα με τον εμβληματικό πύργο του, πολλά μουσεία, το δημαρχείο και πολλά μαγαζιά εστίασης. Τα περισσότερα κτίρια σε αυτή την πλατεία κτίστηκαν μεταξύ 12ου και 15ου αιώνα, όταν η Μπρίζ ήταν μια σημαντική εμπορική πόλη. Επιτέλους ψάξαμε μέσα στα στενά και βρήκαμε το Μουσείο της Σοκολάτας. Είμαι σίγουρος πως όλοι θα θέλετε να ήσασταν εδώ μαζί μας.
έχουμε πάρει το ακουστικό μας, τα αγγλικά, και ανεβαίνουμε στο δεύτερο όροφο πάνω για να δούμε το τι γίνεται. Το Μουσείο Choco Story σας ταξιδεύει στην ιστορία της σοκολάτας. Μπορείτε να δείτε σε ζωντανή επίδειξη πώς φτιάχνονται οι πραλίνες και οι τρούφες, να μάθετε τεχνικές όπως το σβήσιμο της σοκολάτας. Μπορείτε να δείτε συλλογές από καλούπια σοκολάτας, αντίκες συσκευασίες, διαφημίσεις και άλλα αντικείμενα που καλύπτουν έναν αιώνα εξοπλισμού, ζαχαροπλαστικής και γραφικών. Και πριν φύγετε, μπορείτε να δοκιμάσετε φρεσκοφτιαγμένες σοκολάτες. Την Breeze όμως, για να πεις πως την χόρτασες, πρέπει να την απολαύσεις και όταν ο ήλιος πέφτει. Και τα φώτα της πόλης δημιουργούν μια χορογραφία λάμψης πάνω στα κτίρια και στα κανάλια. Και φτάσαμε στην πλατεία Burg. Φτάσαμε νύχτα, αλλά ακόμα δεν έχουμε χορτάσει την Breeze, γιατί έχουμε πολύ λίγες ώρες που είμαστε εδώ. Και αυτή είναι η πλατεία Burg, που είναι επαρχιακό δικαστήριο, δημαρχιακό μέγαρο και βέβαια η βασιλική του Αγίου Αίματος, που έχει ένα πάρα πολύ σημαντικό κοιμήλιο που θα σας το πω σε λίγο. Αυτή ακριβώς πίσω μου είναι η βασιλική του Αγίου Πνεύματος. Στο παρεκκλήσι που είναι πάνω φυλάσσεται ένα πολύ μεγάλο χριστιανικό κοιμήλιο. Ένα πανί. Ένα πανί που λέγεται ότι σκούπισε το αίμα του Χριστού και το έφερε εδώ, στο Breeze, ένα σταυροφόρος, ο Ροβέρτος, από τους Αγίους Τόπους. Αξίζει τον κόπο να δείτε την Βασιλική του Αγίου Πνεύματος, η οποία είναι του 12ου αιώνα, όπου εμείς δυστυχώς την προλάβαμε κλειστή. Αλλά πάνω αυτό το ιερό λείψανο μπορείτε να μπείτε όταν θα έρθετε εσείς, να το προσκυνήσετε και να δείτε που έχει μείνει, ξέρετε, παχύρευστο το αίμα μέσα στους αιώνες που έχουν περάσει. Ένα πολύ σημαντικό θρησκευτικό κοιμήλιο εδώ στην Breeze. Στο παρεκκλήσι του επάνω ρόφου μπορείτε να προσκυνήσετε το ιερό λείψανο αίματος. Το αίμα έχει πήξει κατά τη διάρκεια των αιώνων σε σκοτεινούς λεκέδες στο ύφασμα, που πιστοποιούνται από έγγραφα που χρονολογούνται πάνω από 500 χρόνια. Μέσα σε λίγες ώρες που είχαμε στη διάθεσή μας, αφήσαμε πολλά που δεν είδαμε. Σίγουρα χρειάζεσαι 3 μέρες αυτή την πόλη για να την απολαύσεις. Γι' αυτό και εμείς είναι σίγουρο πως θα ξαναέρθουμε. Αφορμή της δεύτερης επίσκεψής μας στις Βρυξέλλες ήταν η πρόσκληση της Ευρωβουλευτού Ελεονόρας Μελέτη, όπου ήδη στον πρώτο χρόνο της θητείας της έχει να επιδείξει σπουδαίο έργο, ιδιαίτερα για τα δικαιώματα των γυναικών και την ισότητα των φύλων, αλλά και για πολλές άλλες κοινωνικές υποθέσεις, όπως η προστασία των ανηλίκων στο διαδίκτυο. Το σπίτι της Ευρωπαϊκής Ιστορίας στεγάζεται στο όμορφα ανακαινισμένο κτίριο Eastman στο κατάφυτο πάρκο Λέοπολντ. Το κτίριο έχει ανακαινιστεί με σεβασμό προς την αρχική μορφή του της δεκαετίας του 1930.
όταν στέγαζε οδοντιατρική κλινική για άπορα παιδιά. Στη μόνιμη έκθεση, οι επισκέπτες ξεναγούνται στην ευρωπαϊκή ιστορία από τις απαρχές της Ευρώπης και την πορεία της στο χρόνο μέχρι την κάθοδο στην κόλαση των παγκοσμίων πολέμων και στη συνέχεια την αναζήτηση καλύτερης ζωής. Το πάρκο Petit Sablon το περιβάλλουν 48 αγάλματα που αναπαριστούν τις διάφορες συντεχνίες των Βρυξελών και στο κέντρο τα αγάλματα των κομιτών Egmont και Horn, οι οποίοι εκτελέστηκαν στην κεντρική πλατεία των Βρυξελών το 1568 από τον Φιλίπ τον Δεύτερο της Ισπανίας. Όταν ακούτε Βρυξέλλες, το πρώτο πράγμα που σας έρχεται στο μυαλό είναι η Grand Place. Το πρώτο πράγμα που σας λένε οι φίλοι σας για να δείτε στις Βρυξέλλες πάλι είναι η Grand Place. Και εμείς βρισκόμαστε εδώ, στην Grand Place, όπου παλιότερα, μετά τον 12ο αιώνα, ήταν η αγορά τους. Και όλα αυτά τα κτίρια που βλέπετε γύρω μας και αυτό που βλέπετε πίσω μου, τα γοθικά και τα μπαρόκ, την έχουν κάνει τόσο διάσημη. Εδώ, το πιο επιβλητικό βέβαια κτίριο είναι αυτό του Δημαρχείου, που θα το δείτε σε λίγο. Εδώ είναι το εσωτερικό του Δημαρχείου, ο προαύλιος χώρος και βέβαια μπορεί να τον επισκεφθείς. Έχει συγκεκριμένες ώρες που μπορείς να δεις μέσα πόσο υπέροχα είναι. Εμείς σήμερα δεν ήμασταν τυχεροί γιατί είχε κάποιες συσκέψεις εδώ, οπότε δεν μπορούσαμε να το επισκεφθούμε, αλλά εσείς, όπως σας λέω σε πολλά επεισόδια, θα είστε πάρα πολύ τυχεροί και θα μπορέσετε να πετύχετε να μπείτε μέσα και να δείτε το υπέροχο Δημαρχείο. Εμείς θα περπατήσουμε εδώ στις Βρυξέλλες και στην Grand Place, γύρω-γύρω από τα στενά, που πραγματικά είναι μαγικά. Η ιστορία των Βρυξελών χάνεται στα βάθη του χρόνου. Τοπονύμια μαρτυρούν ότι η περιοχή κατοικούνταν ήδη από τους προϊστορικούς χρόνους. Η πρώτη αναφορά στις Βρυξέλλες χρονολογείται τον 10ο αιώνα, όταν είχε το όνομα Μπρουσέλα, που σημαίνει οικισμός στους βάλτους. Τώρα θα πάμε να δούμε ένα σημείο εδώ στην πλατεία της Grand Place που λέει ότι μόλις το ακουμπήσεις σου φέρνει τύχη. Για ελάτε μαζί μου. Είναι αυτό εδώ ακριβώς το σημείο. Είναι αυτό το άγαλμα που το ακουμπάς και σου φέρνει τύχη. Λένε ότι ένας παλιός ζητιάνος, υπάρχουν διάφοροι μύθοι. Εμείς πάντως ακολουθούμε πιστά αυτό που λένε σε όλους τους τουρίστες εδώ στις Βρυξέλλες. Θα έρθεις δίπλα το Δημαρχείο, θα το ακουμπήσεις και τώρα αν μας φέρει τύχη θα το καταλάβουμε αργότερα. Και εδώ είμαστε έξω από την γκαλερί Saint-Hubert. Είναι αυτή η στοά που αν έχετε διάθεση να αφήσετε τα χρήματά σας, γιατί εδώ έχει τα πιο ακριβά μαγαζιά, έχει πολύ ακριβές σοκολάτες, έχει ρολόγια και έχει και έναν γυάλινο θρόλο που λέγεται η ομπρέλα των Βρυξελών. Αν έχετε λοιπόν τη διάθεση να την επισκεφθείτε, Saint-Hubert, η στοά. Απολαύστε την. Είναι πολύ όμορφα να περπατάς μέσα σε αυτή τη στοά, στην γκαλερί Saint-Hubert. Βέβαια τα χέρια τα έχω στην τσέπη βλέπετε, γιατί αν τα βγάλω κάποιο από τα μαγαζιά θα μου τα κόψει.
σας έλεγα, είναι πάρα πολύ φθηνά τα μαγαζιά. Να, αυτή εδώ η τσαντούλα, η μικρούλα, μόνο 5.000 ευρώ. Μπορεί να είναι εξαιρετικής ποιότητας, μπορεί να είναι εξαιρετικής μάρκας, αλλά και τα 5.000 ευρώ πονάνε. Βγαίνουμε από τη ΣΤΟΑ, από τη Σάνουμπερ, με τα χέρια πάντα στις τσέπες, για να έχουμε λεφτά και για αύριο. Γιατί αν εδώ ψωνίσουμε, αύριο δεν θα έχουμε. People in therapy are often there to deal with people in their lives who won't go to therapy. I have a job, it's actually quite fulfilling, though my hairline is thinning. I barely do anything else. I read self-help books, I do meditation, walks in the woods, a new destination. Εδώ είμαστε στον Καθεδρικό Ναό των Βρυξελών, σε αυτό το γοθικό αριστούργημα που είναι αφιερωμένο στον Άγιο Μιχαήλ. Και εδώ πέρα γίνονται και οι κηδείες αλλά και οι στέψεις των βασιλιάδων και των μεγάλων προσωπικότητων που έχει εδώ το Βέλγιο. Some days I wish I had a relationship status. Then I remember. Το 1047, ο Δούκας της Βραβάντης Λαμπέρτο δεύτερος μετέφερε τα λείψανα της Αγίας Γουδούλης από μια κεντρική εκκλησία στη νέα εκκλησία στο λόφο Τρέρεμπεργκ. Από τότε ο ναός της Αγίας Γουδούλης και του Αγίου Μιχαήλ πήραν την πρωτοκαθεδρία έναντι των άλλων ναών. Ο Καθεδρικός Ναός των Βρυξελών είναι ένας ναός ο οποίος δεν περιγράφεται με λόγια. Και επειδή είδαμε το πάνω μέρος, το οποίο είναι εκπληκτικό όμως πραγματικά, με 2 ευρώ θα κατέβουμε και στις κατακόμβες του ναού. Ακολουθήστε μας. Είμαστε κάτω στις κατακόμβες του Καθεδρικού Ναού των Βρυξελών, που από εδώ μας λέει ότι ήταν κατακόμβες, από εδώ ήταν το σκαρίφημα όπως ήταν ο παλιός ναός και τα θεμελιά του. Γενικά είναι ένας χώρος ο οποίος πρέπει να τον δείτε και πάνω αλλά και κάτω. Και τώρα θα πάρουμε και το αναμνηστικό μας κέρμα. Πάρουμε αυτό. Πήραμε το αναμνηστικό μας κέρμα από τον Καθεδρικό Ναό των Βρυξελών. Κοιτάξτε. Σας είπαμε πως σε αυτό το επεισόδιο στις Βρυξέλλες, επειδή είναι δεύτερη φορά που ερχόμαστε, θα δούμε κάτι διαφορετικό. Και διαλέξαμε για σας το Μουσείο των Κόμικ. Διότι εδώ στις Βρυξέλλες γεννήθηκε ο Τεν Τεν, τα Στρουμφάκια, αλλά και ο Λούκι Λουκ. Και θα πάμε μέσα να δούμε 60.000 κωδικούς κόμικ όπως δεν τους έχουμε ξαναδεί. Για ακολουθήστε με. There's no use
αίθουσα κινηματογράφου που βλέπουν τα κόμιξ, τα μικρά παιδιά, σε αυτό εδώ κάθονται. Εδώ φωτογραφίζονται όλοι όπως κάναμε και εμείς και θα σας προτείνω να έρθετε να δείτε όλοι το Μουσείο των Κόμικ εδώ στο Βέλγιο. Είναι κάτι ιδιαίτερο. Ακόμα και εμείς που είμαστε μεγαλύτεροι θέλουμε να δούμε πώς δημιουργήθηκαν τα κόμικ, αυτά που βλέπαμε μικροί και αυτά που βλέπουμε ακόμα και σήμερα. Γιατί πραγματικά πολλοί από εμάς βλέπουν ακόμα και σήμερα κόμικ. Εδώ είμαστε στην αίθουσα που έχει να κάνει με τα 100 χρόνια βέλγικου κόμικ, που μέσα σε αυτά είναι και ο Τεντέν, είναι και τα στροφάκια, είναι και ο Λούκι Λουκ. Είναι πολύ απίστευτη έκθεση. When we leave, there'll be rainbow slides and cloud trampolines, and we'll jump from sky to sky to sky eternally. Oh, 'cause I know that somewhere deep down hidden. Μέσα στο μουσείο υπάρχουν διάφορες γωνιές που κάθεσαι και πιάνεις στα χέρια σου τα δικά τους κόμικ. Κατά σειροήν φωτογράφους. Παιδιά, είναι πραγματικά πολύ όμορφο το μουσείο. Έχει αναπαυτικές γωνιές. Βλέπεις τα πάντα. Απέναντι είναι ο Κάμελοτ. Εδώ έχει το Σπίγκελ αυτό, το Wiggy. Εδώ είναι η Σεφ Γιασμίνα και έφτιαχνε πατάτες. Τα κόμικ στη γαλλοβελγική κουλτούρα θεωρούνται η ένατη τέχνη. Και σε αυτόν τον δρόμο όλα ξεκίνησαν το 1991, όταν το Μουσείο των Κόμικ είπε σε τοπικούς καλλιτέχνες να φτιάξουν έναν τοίχο με κόμικ και γκράφιτι. Έτσι λοιπόν σήμερα σε αυτόν τον δρόμο θα βρείτε 50 τουλάχιστον τέτοιες τοιχογραφίες με Τεντέν και με διάφορα άλλα κόμικ, οπότε εάν σας βγάλει ο δρόμος και αν θέλετε να το περπατήσετε, είναι ακριβώς κάτω από το μάτι του Βελγίου, τη Ρόδα δηλαδή, που θα μπορείτε να απολαύσετε όλα αυτά τα κόμικ σε αυτόν τον δρόμο. Τις Βρυξέλλες, όσες φορές και να τις επισκεφτείς, πάντα θα ανακαλύπτεις καινούργιες γωνιές τέχνης και πολιτισμού, αλλά και θα μπορείς να τις έχεις ως ορμητήριο για εξορμήσεις σε διπλανές πόλεις, όπως η Μπρίζ, η Γάνθη, η Ανβέρσα, αλλά και σε άλλες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες όπως το Άμστερνταμ, το Παρίσι και το Λουξεμβούργο. Στο κανάλι μας, εκτός από τα υπόλοιπα επεισόδια, μπορείς να δεις και το προηγούμενο επεισόδιο από το Βέλγιο. Και μέσα από αυτόν τον ολάνθιστο κήπο, αυτό το υπέροχο σχεδιάγραμμα σε κήπο, λίγο πιο πίσω από την Grand Place, εδώ στις Βρυξέλλες, θα κλείσουμε αυτό το επεισόδιο. Σας δείξαμε όσα περισσότερα μπορούσαμε μέσα σε αυτές τις 2 μέρες που ήμασταν πάλι στις Βρυξέλλες, και αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, αφήστε οπωσδήποτε σχόλια για τη δική σας εμπειρία εδώ στις Βρυξέλλες και μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε γεροί και αισιόδοξοι.